Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Pathtalk. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε ένα παλιό μέλος της Path, τον Ηλία Οικονόμου. Ο Ηλίας κάνει το διδακτορικό του στο Trinity College στο Δουβλίνο και στο Πανεπιστήμιο της Δρέσδης. Καλησπέρα, Ηλία. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε πολύ που ήρθες εδώ και θα κάνουμε μαζί μια πολύ συζήτηση. Αρχικά, νομίζω ότι όλοι έχουμε το ερώτημα πώς γίνεται να κάνεις διδακτορικό και σε δύο πόλεις ταυτόχρονα, σε δύο πανεπιστήμια ταυτόχρονα. Αν μπορείς να μας εξηγήσεις λίγο. Αυτό είναι ένα σχήμα το οποίο τα τελευταία χρόνια υπάρχει και στην Ελλάδα. Δεν είναι κάτι που είναι όχι πάρα πολύ συνηθισμένο. Υπάρχει στο εξωτερικό αρκετά χρόνια. Πλέον υπάρχει και στην Ελλάδα μετά από ένα νόμο του 19, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει δυνατότητα να κάνεις διδακτορικό με στην επίβλεψη. Αυτό μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Είτε να το κάνεις επίσημα μέσω ενός διδακτορικού το οποίο λέγεται co-tutel, που είναι ουσιαστικά μια συνεπίβλεψη την οποία για να γίνει πρέπει τα πανεπιστήμια σου, τα δύο πανεπιστήμια, οι δύο φορείς, που μπορεί να είναι από την ίδια χώρα ή και από διαφορετικές χώρες, να έχουν υπογράψει κάποια αμοιβαία σύμβαση ότι δέχονται το ένα το άλλο να γίνει αυτή η διαδικασία. Ή όπως είναι στη δικιά μου περίπτωση, και συγγνώμη που δεν τελείωσα, σε αυτή τη διαδικασία παίρνεις διδακτορικό από δύο πανεπιστήμια, ή όπως γίνεται στη δικιά μου την περίπτωση, στην οποία εγώ παίρνω διδακτορικό από ένα πανεπιστήμιο. Δηλαδή, εγώ είμαι φοιτητής στο Πανεπιστήμιο, στο Πολυτεχνείο της Δρέσδης, το οποίο είναι το home university για μένα, από το οποίο θα πάρω το διδακτορικό μου κάποια στιγμή. Και υπάρχει και το Trinity, στο οποίο δουλεύω ταυτόχρονα. Πληρώνομαι από το Trinity, είμαι μέσα σε ένα πρόγραμμα μέσω του Trinity και ουσιαστικά είμαι και στα δύο. Δηλαδή, ξεκίνησα αρχικά από τη Δρέσδη, μετά πήγα στο Trinity για 2 χρόνια και τώρα επέστρεψα πάλι πίσω στη Δρέσδη. Έχω επίσημα δύο supervisors, αλλά το διδακτορικό μου θα είναι μόνο από τη Δρέσδη. Οκ. Και αυτό γιατί επέλεξες να το κάνεις? Αυτό δεν ήταν στα αρχικά μου πλάνα. Δηλαδή, πάντα όταν σκεφτόμουν πιο μικρός, από το προπτυχιακό κομμάτι, θα ήθελα να κάνω διδακτορικό. Υπήρχε σαν σκέψη ότι κάπως θα ήθελα να γίνει με μια συνεπίβλεψη. Θα ήθελα να μπορώ, επειδή ο αρχικός μου στόχος ήταν να κάνω το διδακτορικό στην Ελλάδα, σκεφτόμουν ότι θα ήθελα να μπορώ να πηγαίνω για κάποια χρονικά διαστήματα στο εξωτερικό. Από τη στιγμή που αποφάσισα να φύγω από την Ελλάδα και να πάω για ένα διδακτορικό στο εξωτερικό, βρήκα αυτό το Marie Curie πρόγραμμα, στο οποίο συμμετέχουν οι δύο επιβλέποντές μου. Τα Marie Curie προγράμματα έχουν ως αναπόσπαστο κομμάτι του στην κινητικότητα μέσα στην Ευρώπη. Οπότε προτάθηκε το συγκεκριμένο concept για διδακτορικό. Το βρήκα πολύ ενδιαφέρον να έχω δύο βάσεις και είπα, ας το τολμήσω. Μπορείς να μας πεις λίγα λόγια για το διδακτορικό σου, ποιο ακριβώς είναι το ερευνητικό σου ενδιαφέρον? Λοιπόν, το διδακτορικό μου είναι στον τομέα της φυσικής στερεάς κατάστασης και της χημείας. Αν μπορούμε να δώσουμε ένα γενικό τίτλο. Τώρα, πιο συγκεκριμένα, εγώ ασχολούμαι με διδιάστατα υλικά, φιλόμορφα υλικά όπως το γραφένιο. Και το διδακτορικό έχει τρία σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι καθαρά πειραματικό και έχει να κάνει στο πώς φτιάχνουμε το υλικό, δηλαδή πώς κάνουμε το exfoliation του υλικού από το bulk κρίσταλλο στο φιλόμορφο υλικό. Και αυτό είναι το κομμάτι το πρώτο. Το δεύτερο είναι να μελετήσουμε το exfoliated υλικό με μεθόδους ηλεκτρονικής μικροσκοπίας διέλευσης, TEM. Και το τρίτο κομμάτι, που είναι το θεωρητικό κομμάτι του διδακτορικού μου, είναι ότι τις σημειακές ατέλειες που θα εντοπίσουμε κατά το στάδιο του χαρακτηρισμού, για παράδειγμα vacancies, δηλαδή μπορεί να λείπουν ατομάκια από τις διάφορες θέσεις, να διερευνήσουμε το effect αυτών των σημειακών ατελειών στις ηλεκτρονικές, μαγνητικές και καταλυτικές ιδιότητες του υλικού. Και έτσι σχετίζεται και το πώς σε δύο πανεπιστήμια, γιατί το Trinity είναι στο Trinity κάνουμε το κομμάτι του exfoliation και της μικροσκοπίας, ενώ στη Δρέσδη αντίστοιχα κάνουμε το κομμάτι των υπολογισμών, το οποίο μπορείς να το κάνεις από οπουδήποτε, καθότι υπολογιστικό. Τέλεια. Μπορείς να μας πεις λίγο πώς είναι μια τυπική σου μέρα σαν υποψήφιος διδάκτορας, δηλαδή θα πας στο γραφείο, πώς θα είναι εκεί πέρα, όλα αυτά. Αυτό έχει να κάνει, καταρχάς δεν υπάρχει τυπική μέρα. Κάθε μέρα είναι διαφορετική. Οι υποχρεώσεις και συνήθως η μέρα ξεκινάει από την προηγούμενη μέρα, όπου γίνεται ο προγραμματισμός της επόμενης μέρας. Τώρα, αναλόγως σε τι περίοδο, για ποια περίοδο μιλάμε, υπάρχουν διαφορετικές ανάγκες, συνθήκες. Για παράδειγμα, όταν είναι μια περίοδος που ετοιμαζόμαστε για ένα συνέδριο, συνήθως δεν υπάρχει χρόνος να πας στο εργαστήριο. Όταν είναι μια περίοδος που είναι λίγο πιο χαλαρή απόψη, δεν έχεις να παραδώσεις κάποιο παραδοτέο, να γράψεις μια έκθεση, ένα report, να ετοιμάσεις μια ομιλία ή να κάνεις teaching. Εκεί έχεις
την ελευθερία να διαμορφώσει το πρόγραμμά σου όπως το θες εσύ. Ας πούμε, πάρουμε μια τυπική μέρα στο Δουβλίνο, τα τελευταία 2 χρόνια που ήμουν στο Δουβλίνο, έχει να κάνει ότι συνήθως ξυπνούσα. Γενικά δεν είμαι πολύ πρωινός τύπος εγώ. Δεν θα πάω στο γραφείο από τις 7-8, θα πάω 10, 10.30, 11. Αλλά πριν πάω, έχω ήδη τσεκάρει τα mail μου, έχω ήδη τσεκάρει τι έχω να κάνω, έχω ήδη τσεκάρει τους υπολογισμούς που τρέχουν από το βράδυ. Πας στο γραφείο, ετοιμάζεις τα υλικά σου. Άμα είναι μέρα μικροσκοπίου, το ξέρεις την προηγούμενη, γιατί πρέπει να κάνεις booking στο μικροσκόπιο που θες να χρησιμοποιήσεις. Και υπάρχει αυτό το τρέξιμο μεταξύ των κτηρίων, γιατί αλλού είναι το μικροσκόπιο, αλλού είναι το εργαστήριο, αλλού είναι το γραφείο σου. Οπότε καταλήγει στο τέλος μέσα έχοντας κάνει αρκετές χιλιάδες βήματα. Αυτή είναι μια μέρα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τώρα που έχω γυρίσει και δεν έχω εργαστήριο και μόνο στο γραφείο μου, πάλι το κομμάτι των email συναντήσεων γραπτών παραμένει το ίδιο. Απλά υπάρχει πιο πολύ χρόνο στο να μείνεις στο γραφείο για να διαβάσεις, να γράψεις κάποιο σκριπτάκι για να κάνεις μια δουλειά για τον κωδικά σου. Τέτοια πράγματα. Η ζωή στην Δρέσδη πώς είναι, υπάρχει κάτι που σου έχει προκαλέσει εντύπωση? Η ζωή στη Δρέσδη είναι πολύ διαφορετική σε σχέση με την αντίστοιχη στο Δουβλίνο. Και αυτό γιατί οι Ιρλανδοί γενικά μοιάζουν πάρα πολύ με τους Έλληνες στον τρόπο που ζουνε, παρότι είναι Βόρειο-Ευρωπαίοι. Θα τους δεις να είναι μέχρι το βράδυ έξω, να κινούνται. Δεν θα νιώσεις ποτέ ότι είσαι σε ένα μέρος το οποίο είναι πολύ ψυχρό, το οποίο νιώθεις μια περίεργη, έτσι, μη σου έλεγες, μια βαριά ατμόσφαιρα. Δεν το νιώθεις αυτό. Η Δρέσδη είναι πάλι το ακριβώς αντίθετο. Είναι μια κλασική πόλη της κεντρικής Ευρώπης, στην οποία ειδικά τους χειμερινούς μήνες, από τον Νοέμβριο μέχρι και τον Μάρτιο, το βράδυ μπορεί να κάνει και 10 λεπτά να περάσει αμάξι. Απ' έξω από το σπίτι σου που είσαι, τέλος πάντων. Αυτές είναι οι δύο διαφορές τους. Βέβαια, κάθε μία έχει τα καλά της. Η Δρέσδη είναι πολύ πιο ήρεμη. Εμένα μου ταιριάζει πιο πολύ η ηρεμία γενικότερα σαν άνθρωπος. Το Δουβλίνο είναι ζωντανό. Έχει να κάνει και στα δύο καλά έχω περάσει γενικά. Οπότε έχει να κάνει με τι προτιμάει ο καθένας μας. Οκ. Και στο πανεπιστήμιο, τώρα είτε στο Δουβλίνο είτε τώρα στις Δρέσδης, ίσως κάνει κάτι εντύπωση επίσης, δηλαδή στο πώς λειτουργεί στο πανεπιστήμιο και όλα αυτά. Σε σχέση με τη Ελλάδα. Σε σχέση με τη Ελλάδα σήμερα. Ο τρόπος που λειτουργούν είναι η μέρα με τη νύχτα. Όχι απαραίτητα ως προς το καλό κομμάτι μόνο, αυτό έχει και θετικά και αρνητικά. Νομίζω ότι η κυριότερη διαφορά που ένας υποψήφιος διδάκτορας αντιμετωπίζει αν κάνει το διδακτορικό του στο εξωτερικό, τουλάχιστον στα γκρουπ που δουλεύω εγώ, είναι ότι χάνεις την καθημερινή αλληλεπίδραση με τον επιβλέποντά σου. Τι εννοώ? Εγώ, έχοντας κάνει και την πτυχιακή μου και την διπλωματική μου στο φυσικό τοπίο φύτα, στο ίδιο εργαστήριο, είχαμε μια συγκεκριμένη ρουτίνα που οποιαδήποτε στιγμή ήθελα, μπορούσα οποιαδήποτε στιγμή να πάω και να συμβουλευτώ την καθηγήτριά μου, την επιβλέπουσά μου. Αυτό εδώ πέρα δεν υπάρχει. Γιατί είναι λογικό, γιατί αλλάζουν και τα νούμερα. Εκεί στο απειθήτα ήμασταν μια ομάδα 6-7 ατόμων. Όλοι μαζί, καθηγητές και φοιτητές. Τώρα εδώ πέρα, στη Δρέσδη, για παράδειγμα, το γκρουπ μας έχει περίπου 40 άτομα. Και στο Δουβλίνο είμαστε περίπου στα 22, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε καταλαβαίνεις ότι ο καθηγητής δεν μπορεί να είναι κάθε μέρα διαθέσιμος για σένα. Αυτό για μένα είναι θετικό. Γιατί είναι θετικό? Γιατί ενώ στην αρχή νιώθεις ότι λίγο είναι σαν να κολυμπάς στον ωκεανό μόνος σου, μετά από λίγο και βρίσκεις τα πατήματά σου και καταλαβαίνεις ότι σωστά, είσαι στο σημείο που είσαι υποψήφιος διδάκτορας, κάποια στιγμή θα λέγεσαι διδάκτορας, πρέπει να πάρεις μόνος σου την κατάσταση στα χέρια σου, να τρέξεις μόνος στο project σου, να δεις που πηγαίνει. Αν δεν πηγαίνει καλά, να βρεις τρόπους ώστε να κάνεις overcome αυτό το εμπόδιο, να βρεις νέες ιδέες και όλα αυτά πρέπει να μάθεις να τα λες σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα που έχει ο κάθε καθηγητής να αφιερώσει για σένα. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι υπάρχουν μεταδιδάκτες που έχουν μια επίβλεψη και είναι η καθημερινή σου σύμβουλη, αλλά παρόλα αυτά η τύχη σου κατά μεγάλο ποσοστό αρίζεται από σένα. Και μετά το διδακτορικό, τώρα είσαι στη μέση του με το διδακτορικό σου. Εγώ είμαι στη μέση του τρίτου χρόνου. Δηλαδή ξεκίνησα τον Μάρτιο του 2022, έχουμε Αύγουστο του 2024, είμαι περίπου στη μέση του τρίτου χρόνου. Και μόλις τελειώσει και έρθεις να γυρίσεις στην Ελλάδα, ποια πιστεύεις θα είναι τα επόμενα σου βήματα? Ναι, αυτό θα ήταν καλό να μπορούσε να γίνει, αλλά δυστυχώς ο τρόπος που η Ελλάδα έχει δομήσει το ερευνητικό της κομμάτι δεν σου επιτρέπει εύκολα να γυρίσεις, τουλάχιστον στο στάδιο ως postdoc.
Και αυτό έχει να κάνει με το ότι δεν υπάρχουν ευκαιρίες χρηματοδότησης. Πρέπει κάποια στιγμή, δηλαδή δεν μπορείς πάντα να είσαι εξαρτώμενος από την οικογένειά σου. Στο εξωτερικό δεν διανοείται να μην πληρώνεσαι. Δεν υπάρχει αυτό. Στην Ελλάδα συμβαίνει πάρα πολύ. Και περιμένεις πότε θα βγει κάποια υποτροφία που και αυτές δεν βγαίνουν σταθερά. Δηλαδή, μπορεί να βγει μια υποτροφία τώρα και η επόμενη να βγει μετά από 2 χρόνια. Αυτό δεν δημιουργεί ένα σταθερό πλαίσιο που μπορεί ο υποψήφιος διδάκτης στην Ελλάδα να νιώσει ασφάλεια και να πει ότι ξέρεις, έχω την ευκαιρία μια φορά το χρόνο να πάρω κάποια χρήματα, έτσι ώστε να μπορώ να βιοποριστώ. Όχι να κάνεις κάποια φοβερή ζωή, αλλά να μπορείς να ζήσεις. Αυτό στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν προσφέρεται. Και εκτός αυτού, προσωπικά νιώθω ότι ο κύκλος δεν έχει, ακόμα και αν τελειώσω εδώ, δεν θεωρώ ότι έχει τελειώσει ο κύκλος μου του εξωτερικού. Θα ήθελα σίγουρα να κάνω και ένα postdoc ή 2 και βλέπουμε. Θα έκανε στροφή στη βιομηχανία, για παράδειγμα, κάνει έρευνα στη βιομηχανία για την εξέλιξη κάποιου προϊόντος που σίγουρα εκεί πέρα υπάρχει μια μεγαλύτερη σταθερότητα και προς τη δουλειά αλλά και προς το μισθό. Γιατί στο εξωτερικό στην έρευνα δεν χρειάζεται ανά κάποια χρόνια να ψάχνεις ένα ερευνητικό πρόγραμμα, να μετακινήσεις από χώρα σε χώρα. Οπότε σε πολλούς φαίνεται μια δουλειά στη βιομηχανία κάτι πιο σταθερό, κάτι πιο σίγουρο. Δεν το σκεφτόσουν ποτέ. Γενικά είμαι της άποψης ότι ποτέ μιλάς ποτέ. Αλλά στη φάση που είμαι τώρα δεν θα με έβλεπα στην βιομηχανία, σε αυτό που λέμε industry. Αυτό που αναφέρεται ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη σταθερότητα, για μένα μέχρι ένα σημείο είναι και μύθος. Γιατί και στη βιομηχανία, αν δεν αποδώσεις σωστά, πάλι χωρίς δουλειά θα βρεθείς. Δεν έχει να κάνει. Ένα τυπικό παράδειγμα είναι ότι όταν είχε το Twitter εξαγοραστεί το 2022, απολύθηκε το μισό γραφείο του Δουβλίνου. Είχαν μείνει πάρα πολλοί άνθρωποι χωρίς δουλειά. Και μιλάμε για το Twitter, ένα κολοσσό. Έτσι. Αλλά αυτό είναι απ' την άλλη μια άλλη πραγματικότητα για τους ερευνητές. Το ότι τα συμβόλαιά μας είναι πεπερασμένα, δεν υπάρχει μονιμότητα και πρέπει είτε ο καθηγητής σου, δηλαδή αυτός που σε έχει προσλάβει ακόμα και σαν postdoc, να έχει κάποιο ερευνητικό πρόγραμμα το οποίο σε χρηματοδοτεί, είτε από ένα σημείο και μετά θα πρέπει να μπορείς να γίνεις ανεξάρτητος και να έχεις τα δικά σου χρήματα. Το οποίο και αυτό φυσικά δεν είναι εύκολο, γιατί ο ανταγωνισμός γίνεται όλο ένα και μεγαλύτερος. Για παράδειγμα, ένα πολύ χαρακτηριστικό grant, που είναι το Marie Curie για τους postdoc, η εξέλιξη του δικού μου, ας το πούμε έτσι, το οποίο το παίρνεις εσύ ως ερευνητής, ενώ το αντίστοιχο των Marie Curie των διδακτόρων το παίρνει μια ομάδα καθηγητών η οποία σε προσλαμβάνει. Το Marie Curie των postdoc, στο τελευταίο call του, είχε ποσοστό επιτυχίας 93%. Όσο άριστος και να είσαι, όσο καλός και να είσαι, όταν λες ότι ο τελευταίος που πήρε αυτή την υποτροφία έχει 93%, μετά από ένα σημείο και μετά καταλήγει να είναι και θέμα τύχης, δυστυχώς. Τώρα πάμε ένα βήμα πίσω, στο μεταπτυχιακό σου, το οποίο το κάνεις στο ΑΠΙΘΙΤΑ. Πολύ σωστά. Και γιατί όμως επέλεξες να το κάνεις εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό? Και γιατί όχι, είναι η δικιά μου απάντηση. Λοιπόν, αυτό ξεκινάει από ένα βήμα ακόμα πιο πίσω, από το προπτυχιακό μου. Εγώ έκανα την πτυχιακή μου. Η πρώτη μου ενασχόληση με το κομμάτι της έρευνας ξεκινάει πίσω το 2017, το καλοκαίρι του 2017, όταν είχα ζητήσει από την τότε δουλεύουσά μου, την κυρία Κομνηνού, να πάρω κάποιο project για να κάνω την πτυχιακή μου μαζί της. Και είχαμε ξεκινήσει να κάνουμε κάποια υλικά, να μελετάμε υλικά με ηλεκτρονική μικροσκοπία διέλευσης. Και μου είχε αρέσει πάρα πολύ το πώς ήταν στο εργαστήριο, το τι κάναμε, το τι μάθαινα, τη σύνδεση δομής και ιδιότητας. Αυτό το κόνσεπτ με μάζε πάρα πολύ. Οπότε ήξερα ότι θέλω να συνεχίσω να συνεργάζομαι μαζί της, στο ίδιο εργαστήριο. Αλλά εκτός αυτού, γιατί σίγουρα μόνο το προσωπικό δεν αρκεί, τα μεταπτυχιακά του τμήματος είναι πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, σου δίνει μια πολύ πλήρη εικόνα για την επιστήμη. Ειδικότερα δεν μπορώ να μιλήσω για όλα τα μεταπτυχιακά, θα μιλήσω για το δικό μου, που ήταν το μεταπτυχιακό, λεγόταν Φυσική και Τεχνολογία Υλικών. Το οποίο πλέον, από ό,τι έμαθα, μετονομάστηκε και λέγεται Προηγμένα Υλικά. Έδινε μια πολύ μεγάλη γκάμα από διάφορα πράγματα, από μικροσκοπία, μηχανικές ιδιότητες, οπτικά, μαγνητικά, εφαρμογές, βιομηχανικά, και έδινε πάρα πολύ έμφαση στο research. Οπότε ήξερα ότι συνεχίζοντας, έχω τη βάση από το προπτυχιακό και πάμε για λίγο παραπάνω. Γι' αυτό και επέλεξα το μεταπτυχιακό. Γιατί επίσης δεν ήμουνα
ο άνθρωπος, έχω ο καλύτερος μου φίλος από το φυσικό, για παράδειγμα, επέλεξε να πάει στο Imperial για να κάνει μεταπτυχιακό οπτικής και φωτονικής. Αυτό στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Οπότε για το συγκεκριμένο άνθρωπο ήταν μονόδρομος. Για μένα, από τη στιγμή που υπήρχε στο τμήμα, γιατί όχι. Και το αντικείμενο της διπλωματικής σου ποιο ήταν ακριβώς? Όπως ανέφερα, εγώ ήμουν στο εργαστήριο ηλεκτρονικής μικροσκοπίας και δομικού χαρακτηρισμού υλικών. Οπότε, ό,τι κάναμε ήταν γύρω από την ηλεκτρονική μικροσκοπία. Για την εκπαίδευσή μου, η κυρία Κομινού είχε προτείνει ένα πλάνο στο οποίο θα εκπαιδευόμουν σε κάθε στάδιο σε διαφορετικό είδος υλικού. Για παράδειγμα, στο προπτυχιακό μου ξεκίνησα από thin films, από λεπτά εμένια. Λεπτά εμένια ανεπτυγμένα πάνω σε πυρίτιο με εφαρμογές σπιντρονική για νέου τύπου μνήμες RAM. Μετά στο μεταπτυχιακό πήγαμε σε άλλο είδους σύστημα, πήγαμε σε νοσοματίδια. Νανοσωματίδια για βιολογικές εφαρμογές, με μάλιστα εφαρμογή στις νευροεκφυλιστικές ασθένειες όπως το Alzheimer, το Parkinson και τα σχετικά. Εκτός αυτών έκανα και κάποια άλλα υλικά. Έχω κάνει εκβατικά πηγάδια και 2D υλικά, τα οποία ήταν η ευκαιρία που μου δόθηκε ως το μεταπτυχιακό ακόμα να καταλάβω τι είναι τα 2D υλικά, το οποίο ήταν ένα έναυσμα να ψάξω προς αυτήν την κατεύθυνση για το διδακτορικό μου. Οπότε είδα μια μεγάλη γκάμα υλικών πρωτού αποφασίσω προς ποια από όλα θα ήθελα να στραφώ. Οκ, και πάμε και ένα ακόμα πίσω, στα προπτυχιακά. Ναι. Αλλά όταν, ας πούμε, μπήκες στη σχολή, ξέρεις σίγουρα ότι θα πας στον τομέα στερεάς κατάστασης, δηλαδή ήσουν αποφασισμένος από πριν, γνώριζες περίπου τα υλικά, όλα αυτά. Δηλαδή... Αυτό νομίζω ότι κανένας πρωτοετής δεν μπορεί να είναι σε θέση να γνωρίζει τι ακριβώς θα θέλει να κάνει. Οι περισσότεροι πρωτοετής που θα ρωτήσεις, θυμόμενος τη δική μου, τα παιδιά που πήγαμε μαζί, τα τρία κυριότερα ήταν αστροφυσική, θεωρητική φυσική και πυρηνική, σωματιδιακή. Εγώ δεν άνοιγα σε αυτή την κατηγορία. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η ιατρική φυσική, περιέργως. Γιατί ήμουν μειοψηφία τότε στο πρώτο έτος. Μετά γίνανε πολλοί αυτοί που τους άρεσε η ιατρική φυσική. Μου άρεσε πάρα πολύ οι εφαρμογές ιατρικής στη βιοιατρική, στις ακτινοβολίες και σε αυτό που θα λέγαμε στο εξωτερικό bioengineering, δηλαδή στο πώς μικρά κομματάκια, εμφυτέματα, ρομποτάκια. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ σαν concept. Αλλά για να απαντήσω στην αρχική σου ερώτηση, δεν ήξερα ότι θα ασχοληθώ με τα υλικά. Αυτό το κατάλαβα και το επιβεβαίωσα, νομίζω, στο έκτο εξάμηνο, όταν είχα πάρει ένα μάθημα επιλογής, το οποίο τότε λεγόταν η φυσική υλικών, το οποίο δίδασκε η επιβλέπουσά μου τότε, και ήταν αυτή η οποία με προέτρεψε ουσιαστικά και έδειξε όλα αυτά με τη μικροσκοπία, τα άτομα, και λέω, εδώ είμαστε. Το κατάλαβα ότι αυτό μου άρεσε πιο πολύ από όλα. Οκ, και το φυσικό αρχικά επίσης γιατί το επέλεξες τότε? Δηλαδή στο μηχανολογικό, γιατί είπες, θα βάλω ψηλά το φυσικό. Η δικιά μου περίπτωση αυτή είναι λίγο ιδιαίτερη, γιατί δεν πέρασα με την πρώτη χρονιά στο φυσικό. Είχα περάσει μια άλλη σχολή. Πάντα μου άρεσε το φυσικό από τα γυμνασιακά χρόνια μου. Νομίζω ότι ήταν το αγαπημένο μου μάθημα μαζί με τη χημεία, αλλά δεν τα ξεχώριζα. Έδωσα την πρώτη χρονιά, δεν πέρασα. Είχα περάσει στη σχολή δασολογίας και περιβάλλοντος. Μετά ξανέδωσα για φυσικό, πάλι δεν πέρασα. Και μετά την τρίτη φορά πέρασα. Οπότε ήξερα ότι το ήθελα πολύ. Μου άρεσε όλη αυτή η γκάμα από πράγματα που μπορεί να μελετήσει από το φυσικό, από το πιο μικρό το άτομο μέχρι τις γαλαξίες. Δηλαδή, καλύπτει τα πάντα. Και συνήθως η ερώτηση είναι γιατί δεν πήγες χημικό. Αυτό δεν είναι η ερώτηση. Ναι. Αυτό θεωρώ ότι η χημεία και η φυσική δίνουν διαφορετικό υπόβαθρο σε σχέση με τα υλικά. Για παράδειγμα, έχοντας διδαχθεί στο φυσικό τα μαθηματικά, που είναι πολύ βασικό μάθημα στο φυσικό, όπως ξέρετε κι εσείς, η παντομηχανική και η στερεά κατάσταση, θεωρώ το background μου θα ήταν πολύ πιο αδύναμο αν είχα πάει στο φυσικό σε σχέση με αυτά που κάνω τώρα. Γιατί το κομμάτι του solid state physics δεν μπορεί να διδαχτεί τόσο εύκολα στο χημικό. Στο χημικό διδάσκονται άλλα πράγματα. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Για παράδειγμα, θα μου άρεσε να ξέρω λίγη παραπάνω ηλεκτροχημία, όπως κάνω στο φυσικό, που εμείς δεν ξέρουμε. Αλλά είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Παρ' όλα αυτά, η σύγχρονη αντιμετώπιση των ανθρώπων που κάνουν material science σε σχέση με αυτά είναι ότι
Φυσική, χημική, μηχανική, βιολόγοι, είμαστε κάτω όλοι από την ομπρέλα που λέγεται Material Science. Στο πότε δουλεύουμε όλοι μαζί, ο καθένας από το δικό του πόστο, όλοι μαζί. Και χρειαζόμαστε φυσικά ο ένας τον άλλον. Υπήρχε κάτι καθοριστικό που σου είπε κάποιο και σε έστρεψε σε αυτή την πορεία? Δηλαδή, μήπως η κυρία Κομπρινού σου είχε πει κάτι σχετικά με το τομέα που επέλεξε, απλά είδες το μάθημα και λες, «ΟΚ, αυτό μου ταιριάζει». Σε σχέση με τα υλικά ή σε σχέση με το φυσικό? Σχέση με τα υλικά. Με τα υλικά ήταν πολύ καθοριστικό πάλι θα ξαναναφερθώ στον καλύτερο μου φίλο από τα χρόνια του φυσικού, με τον οποίο είχαμε πάει πρώτη φορά πριν 8 πλέον χρόνια σε ένα πανελλήνιο συνέδριο φυσικής κατάστασης στα Γιάννενα τότε. Και τότε είχα δει για πρώτη φορά όλη την κοινότητα των υλικών στην Ελλάδα, ή τουλάχιστον ένα μεγάλο κομμάτι αυτής, να παρουσιάσει τις δουλειές του. Και κατάλαβα ότι αυτό που γίνεται εδώ πέρα για μένα έχει ένα νόημα. Εγώ βρίσκω ενδιαφέρον σε αυτό. Θέλω να είμαι μέρος αυτής της κοινότητας. Αυτό, σε συνδυασμό με τα μαθήματα και τα ερεθίσματα από κρυσταλλοδομή, από νεότερη φυσική, από υπολογιστική φυσική, αυτό όλο μου επιβεβαίωσε ότι αυτό που κάνεις, αυτό που θες να κάνεις, σου ταιριάζει. Και σίγουρα παίζει ρόλο το ότι τα υλικά δίνουν πολύ μεγάλες ευκαιρίες γενικότερα. Για παράδειγμα, εμείς είχαμε φίλους που κάποια παιδιά ήταν στη θεωρητική, κάποια παιδιά ήταν στο σωματιδιακή. Κακά τα ψέματα, τα υλικά δίνουν πολύ παραπάνω ευκαιρίες για κάποιον στο να βρει μια δουλειά όπως αναφέρεται στο industry. Άσχετο που εγώ δεν το βλέπω για industry, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες. Ιδιαίτερα εδώ πέρα στη Δρέσδη, πλέον η Δρέσδη είναι hub σε ό,τι αφορά τις εταιρείες πυρητίου και chip και semiconductors. Υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες, άμα είσαι εκπαιδευμένος σωστά, να βρεις μια καλή δουλειά με καλές απολαβές και καλές συνθήκες εργασίας, φυσικά. Τώρα θα πάμε λίγο πιο συγκεκριμένα στην Bath και συγκεκριμένα πόσο καιρό είσαι στην Bath? Πόσο καιρό ήμουν στην Bath? Ναι. Λοιπόν, η Bath ιδρύθηκε, αν δεν κάνω λάθος, το εαρινό εξάμηνο του 2014, από επίσης μια πάρα πολύ καλή μου φίλη, η οποία αυτή ήταν ο κινητής μοχλός του να μπω εγώ στην Bath. Εγώ μπήκα από το τέλος του 2015 μέχρι τις αρχές του 2018. Περίπου αυτό ήταν το χρονικό διάστημα, από 2 χρόνια και κάτι περίπου. Οκ, και αυτά τα 2 χρόνια και κάτι, φαντάζομαι αφιέρωσες πολύ χρόνο στην ομάδα, όπως καταλαβαίνουμε. Αυτός ο χρόνος που αφιέρωσες, πιστεύεις, άξιζε, δηλαδή σου έδωσε εφόδια για την μετέπειτα πορεία σου? Δεν το είδα ποτέ ως αφιερώνω χρόνο, γιατί ουσιαστικά μέσα από τη συμμετοχή μου στην Bath έκανα κάτι που μου άρεσε. Πρώτον, όταν αφιερώνεις χρόνο με άτομα τα οποία μοιράζεται τις ίδιες ανησυχίες, τους ίδιους προγραμματισμούς και τις ίδιες ελπίδες, δεν θεωρείς ποτέ ότι είναι χαμένος χρόνος ή χρόνος που θυσιάζεται. Ήταν ένας πολύ ευχάριστος χρόνος. Ήταν μια μεταβατική περίοδο της Path τότε, γιατί η αρχική ομάδα σχεδόν τελείωνε το προπτυχιακό της, οπότε ήμασταν ουσιαστικά η δεύτερη ομάδα που αναλάβανε την Path, η δεύτερη ομάδα παιδιών που αναλάβανε την Path. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι, και χαίρομαι που βλέπω ότι πράγματα που είχαμε σκεφτεί τότε, όπως το Labs and Paths, το λέτε ακόμα έτσι? Ναι, το κάναμε και φέτος, ξανά. Το ξανακάνετε φέτος, ναι. Ναι. Αυτό ήταν πρώτη φορά το είχαμε σκεφτεί, ήταν μια ιδέα της Τατιάνας, μιας άλλης πολύ καλής φίλης, την οποία είχαμε με την Τατιάνα, εγώ, η Τατιάνα και άλλα 2 παιδιά, είχαμε υλοποιήσει, ήμασταν υπεύθυνοι για αυτή τη δράση. Επίσης, ήμασταν η πρώτη φουρνιά που είχε κάνει τη δράση του συνεδρίου προπτυχιακής έρευνας. Το οποίο αυτό είχε γίνει τον Μάιο του 2017, αν δεν κάνω λάθος. Ήμασταν η πρώτη φουρνιά και το είχαμε κάνει στην Α31. Μετά η επόμενη φουρνιά το εξέλιξε, το πήγε στο ΚΕΔΕΑ και τώρα βλέπω ότι ακόμα συνεχίζει ακάθεκτο τόσα χρόνια μετά. Και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο να βλέπεις ότι μια δικιά σου ιδέα, την οποία εσύ σκέφτηκες και σου άρεσε, ότι οι νεότερα παιδιά, νεότερες γενιές την συνεχίζουν και την κάνουν ακόμα καλύτερη. Οπότε δεν μπορείς να πεις ότι αυτός ο χρόνος ήταν χαμένος για σένα. Okay. Και πέρα από την Bath, έχεις ασχοληθεί γενικότερα με κάτι άλλο σε αθλητισμό? Και ένα αστείο που κάναμε τότε τα παιδιά που είμαστε σε εθελοντικές ομάδες, και ένας άτυπος διαγωνισμός, ποιος θα είναι στις πιο πολλές. Το ρεκόρ ήταν 4 παράλληλα. Ένας
φίλος μας ήταν σε 4 ταυτόχρονα. Εγώ ήμουνα και πριν την Bath, ήμουνα και μετά την Bath. Δηλαδή, τα πρώτα 2 χρόνια των σπουδών μου κυρίως ασχολιόμουν με τους Παρτιζάνι, με τους Physics Παρτιζάνι. Συμμετείχα στις δράσεις των Physics Παρτιζάνι. Μετά ήταν η Bath. Παράλληλα με την Bath ήταν ο Κόμβος, ο οποίος πλέον έχει αναστείλει κατά κάποιο τρόπο τη λειτουργία του. Και σε όλο αυτό παράλληλα είχαμε κάνει μια ακόμα δράση με προτροπή του καλού μας φίλου του Αργύριου Κουμτζή, που ήταν και αυτός μέλος της Bath. Θέλαμε να κάνουμε μια ομάδα η οποία θα βοηθήσει στην ψηφιοποίηση των συγγραμμάτων για άτομα με οπτική αναπηρία. Αυτό ήταν πολύ challenging τότε και σίγουρα δεν ήταν κάτι που γινόταν εύκολα από παιδιά 22-23 χρονών. Το προσπαθήσαμε, πήγε μέχρι ένα σημείο, κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε παρ' όλα αυτά. Αλλά ο εθελοντισμός γενικά υπήρχε πάρα πολύ έντονος εκείνα τα χρόνια και είχε φτάσει σε ένα σημείο στο οποίο το Team Fair, που ήταν η ετήσια γιορτή των ομάδων, να υπάρχουν 35 ομάδες από όλες τις σχολές. Δεν ξέρω πόσες είναι τώρα, αλλά υπήρχαν τότε 35 ομάδες που συμμετείχαν. Πολύ ωραίο εγχείρημα αυτό με την ψηφιοποίηση και όλα αυτά που μας είπες. Είχε γίνει μια καλή προσπάθεια γι' αυτό. Δυστυχώς δεν τα καταφέραμε να πάμε μέχρι εκεί που θέλαμε. Υπήρχαν αρκετά προβλήματα και χρειαζόμασταν πολύ πιο πολύ στήριξη και από το Πανεπιστήμιο και από τους εκδοτικούς οίκους. Αλλά εμείς κάναμε το καλύτερο που μπορούσαμε, τουλάχιστον να έχουμε κατά κάποιο τρόπο τη συνείδηση μας καθαρή. Ότι βοηθήσαμε όσο καλύτερα μπορούσαμε. Αντιμετώπισες κάποια δυσκολίες ίσως στα φοιτητικά σου χρόνια, π.χ. μέσα στη σχολή, γιατί γενικότερα επικρατεί αυτό το εξετασιογητρικό σύστημα, που πρέπει να έχουμε, ας πούμε, καλό βαθμό και λίγο χάνουμε το στόχο μας. Και πλέον ο στόχος μας είναι αν γράψω καλό βαθμό εκεί, χωρίς να χάνουμε την ουσία. Εσύ μέσα σε αυτό το σύστημα έχασες λίγο το στόχο σου, δηλαδή είπες πρέπει να γράψω καλά σε αυτό το μάθημα και όλα αυτά που μπορεί κάποιος να χαθεί μέσα σε αυτό το σύστημα που έχει δημιουργηθεί. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, ποτέ δεν με ενδιαφέραν οι βαθμοί. Στα βαθμοί. Γιατί ήξερα, φανταζόμουν τότε, μετά το επιβεβαίωσα, ότι δεν χρειάζεται να δείξεις ότι να βγάλεις το 9 για να πει κάποιος είσαι καλός. Δεν χρειάζεται να είσαι καλός σε όλα. Δεν γίνεται να είσαι καλός σε όλα. Επίσης υπήρχε το άλλο πρόβλημα, που εγώ θεωρώ ότι είναι πρόβλημα αυτό στις σπουδές της Ελλάδας, ότι τις θεωρώ υπερεντατικές. Όταν έχεις 20 με 22 ώρες μαθήματος τη βδομάδα, δεν σου μένει χρόνος να διαβάσεις. Γιατί αυτό που μετράει στο τέλος είναι ο προσωπικός σου κόπος και πόσο θα ασχοληθείς εσύ και πόσο θα τρυφήσεις μόνος σου. Δηλαδή θα έπρεπε ο καθηγητής να δίνει την κατεύθυνση και εσύ μετά στον προσωπικό σου χρόνο να διαβάζεις και να χρησιμοποιήσεις τον καθηγητή ως το μέσο ο οποίος θα σου λύσει τις απορίες. Όχι ως αυτός ο οποίος σου πει διάβασε αυτό και γράψτε το. Αυτό δεν είναι σωστό. Αυτό είναι ένα μειονέκτημα που φαντάζομαι ότι ακόμα και τώρα υπάρχει. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Δεν ξέρω τι έτος είστε εσείς, κορίτσια, αλλά εμείς είχαμε και καθηγητές στη σχολή οι οποίοι ουσιαστικά ενθάρρυναν την αποστήθηση. Σε μια σχολή φυσικής ενθαρρύνονταν η αποστήθηση. Το οποίο ήταν για μένα πάρα πολύ λάθος. Θυμάμαι χαρακτηριστικά κβαντομηχανική 2 να έχω γράψει ένα θέμα σωστό, αλλά σε κάποια από τις τριγωνομετρικές ταυτότητες να έχω μπερδέψει ένα συν με ένα πλήν. Το οποίο ναι, είναι ένα λάθος που καταλήξει σε ένα λάθος αποτέλεσμα. Και το είχα συζητήσει αυτό με τον αντίστοιχο καθηγητή μου. Είχε πει: καταλαβαίνω ότι από άποψη φυσικής έχεις καταλάβει πώς λύνεις το πρόβλημα, αλλά αφού έχεις κάνει αυτό το λάθος, δεν μπορώ να στο δώσω, μπορώ να στο ακυρώσω. Αυτό για μένα δεν ήταν μια σωστή αντιμετώπιση, γιατί στην έρευνα, στην δουλειά, δεν θα κάτσει κανείς να λύσει την εξίσου με το χέρι. Θα χρησιμοποιήσουν όλοι υπολογιστικά εργαλεία. Σίγουρα πρέπει να ξέρεις πώς δουλεύουν τα υπολογιστικά εργαλεία, αλλά θα πρέπει να υπάρχει ένα τυπολόγιο, θα πρέπει να υπάρχει κάτι το οποίο δεν θα χρειάζεται να θυμάμαι εγώ αυτό το απ' έξω, αλλά θα πρέπει να εστιάζω πιο πολύ πώς να λύνω το πρόβλημα της βατομηχανικής. Υπάρχουν πράγματα σίγουρα που ακόμα δεν νομίζω ότι έχουν αλλάξει ούτε στη δικιά σας γενιά. Και τώρα, σε σχέση με τη μετάβαση στο εξωτερικό, έχετε δώσει κάποια συμβουλή, ίσως για κάποιον που φεύγει ή σκέφτεται να φύγει στο εξωτερικό για μεταπτυχιακό ή διδακτορικό? Σε εσένα, πώς έγινε αυτή η μετάβαση από την Ελλάδα στο εξωτερικό, τώρα για το διδακτορικό σου? Σε ό,τι αφορά συμβουλή, δεν υπάρχει κάποια συμβουλή, κάποιος χρυσός κανόνας. Αυτό που θα έλεγα εγώ για κάποιον που θέλει να φύγει θα ήταν να προσπαθήσει όσο γίνεται να τελειώσει όσο πιο γρήγορα τη σχολή μπορεί,
στα 4, 4,5, 4, δεν ξέρω, στη δικιά μου φουνιά, για να καταλάβετε λίγο πώς είναι τα πράγματα τότε, από τους 220 είχαν τελειώσει τα 4 ή 7 μόνο. Αυτό είναι ένα τραγικά μικρό ποσοστό, 3,5% είναι τραγικά μικρό. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι να τελειώσει μέχρι τα 5-5,5 χρόνια είναι μια αποδεκτή χρονική συγκυρία, αρκεί να έχει κάνει κάποια πράγματα, να μην αφήσει το χρόνο να πάει χαμένο. Αυτό είναι το μεγαλύτερο challenge. Αυτό που θα έλεγα, αυτό που σίγουρα εγώ μετάνιωσα για παράδειγμα που δεν έκανα Εράσμους. Γιατί θα είχα την ευκαιρία να δω από πριν έρθω εδώ, πριν να βγω πιο μικρός, ή να καταλάβω πώς λειτουργούν άλλα πράγματα εκτός του comfort zone του ΑΠΘ. Και σίγουρα αυτό που μετράει για μένα πάρα πολύ και ενθαρρύνω οποιονδήποτε ζητήσει τη γνώμη μου να κάνει μια διπλωματική πτυχιακή ήδη από τα προπτυχιακά χρόνια. Ας κάτσει λίγο χρόνο παραπάνω. Εγώ έκατσα ένα χρόνο παραπάνω γιατί ήθελα να κάνω καλή πτυχιακή, η οποία δημοσιεύτηκε κιόλας. Οπότε αυτό το εφόδιο σε συνδυασμό με τις εργασίες που έκανα στο εργαστήριο ήταν το key για το οποίο βρήκα τη θέση στην οποία είμαι τώρα. Πλέον είσαι στο διδακτορικό, έχεις ταινίσει μια σχετικά μεγάλη πορεία. Ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση που έχεις αντιμετωπίσει μέχρι τώρα? Μεγάλη πορεία δεν θα την έλεγα, γιατί ακόμα πρακτικά είμαι πολύ μικρός ερευνητικά. Δεν έχω κάνει διδακτορικό, είμαι 2,5 χρόνια κάνω διδακτορικό και άλλα 2 το μεταπτυχιακό, δηλαδή δεν έχω ούτε καν 5 χρόνια ερευνητικής εμπειρίας, να το πούμε έτσι, που συνήθως η εμπειρία μετράται αφού τελειώσει το διδακτορικό. Σαν μεγαλύτερη πρόκληση θα έθετα τη μετακίνηση. Δεδομένου του στάτους μου, το ότι πρέπει να έχω το dual status με τα δύο πανεπιστήμια, το να πάω 6 μήνες στη Δρέσδη, όπως ήθελα στην αρχή, κινήσω κάτι από το τελείως μηδέν, γιατί το background μου ήταν μικροσκοπία διέλευση. Ενώ εγώ εδώ στη Δρέσδη ξεκίνησα να κάνω density functional theory, υπολογιστική, computational material science. Μετά να φύγω 2 χρόνια στο Δουβλίνο, να συνεχίσω να κάνω το DFT, αλλά παράλληλα να μαθαίνω και μεθόδους υγρής χημείας και να χειρίζομαι μόνος μου τα μικροσκόπια. Όλα αυτά σε συνδυασμό με το ότι πρέπει σίγουρα να δίνεις και κάποια σημασία στον εαυτό σου, να έχεις κάποιο ποιοτικό χρόνο, κάνουν τη διαδικασία του διδακτορικού δύσκολη. Αλλά νομίζω ότι αυτό συμβαίνει για όλα τα παιδιά και δεν συμβαίνει μόνο σε μένα, φαντάζομαι. Και αν γυρνούσες τον χρόνο πίσω, θα έκανες κάτι διαφορετικό? Δεν νομίζω ότι θα έκανα κάτι διαφορετικό. Ίσως το μόνο που θα έλεγα στον εαυτό μου, αν μπορούσα να συμβουλέψω τον εαυτό μου, αν τον έβλεπα στα 18 μου, θα έλεγα στον εαυτό μου να έχω πιο πολύ εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, γιατί αρχικά δεν είχα. Μπαίνοντας στο φυσικό, αρχικά δεν είχα εμπιστοσύνη. Σε κατακλείζει λίγο το φυσικό όλο αυτό το βαρύ πρόγραμμα σπουδών που έχει και μπορεί κάπου λίγο να χάσει την αυτοποίθησή σου. Αλλά θα έλεγα ότι μη μασάς, συνέχισε, έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και συνέχισε. Και αν σε παράλληλο σύμπαν δεν ήσουν ερευνητής στην φυσική κατάσταση, τι θα ήθελες να ήσουν, τι επάγγελμα θα ήθελες να έχεις? Χημικός. Σωστά. Αστείευομαι. Δεν μπορώ να φανταστώ τι διαφορετικό θα ήμουν, γιατί ανήκω στους τυχερούς ανθρώπους που μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά μου. Η δουλειά μου είναι πολύ αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μου και είναι κάτι που κάποιος το πει και κακός. Την κουβαλάω και τα Σαββατοκύριακα και τα βράδια και τις διακοπές. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να σου πω τι θα ήμουν αν δεν ήμουν αυτό που είμαι. Αλλά μου αρέσουν γενικά αρκετά πράγματα και τον εαυτό μου και δάσκαλο εγώ τον έβλεπα, για παράδειγμα. Ή καθηγητή σε σχολείο, δεν θα είχα θέμα. Μου αρέσει ακόμα και αυτό. Η αλληλεπίδραση με τα παιδιά, το να δείξει σε κάποιον κάτι και να του εξηγήσει όλη αυτή τη μαγεία που υπάρχει από πίσω, είναι μια πάρα πολύ ωραία διαδικασία, κατά τη γνώμη μου. Και τώρα σε μια ερώτηση λίγο πιο σχετική με την κοινωνία. Όταν ήσουν μικρότερος που δεν είχες μπει ακόμα στη σχολή, πώς έβλεπες να προβάλλονται θετικές επιστήμες, είτε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε από το σχολείο? Καταρρίφθηκαν κάποιοι μύθοι όταν μπήκες και πώς πιστεύεις ότι θα μπορούσε να γίνει πιο προσιτή οι θετικές επιστήμες στο κοινό, ή αν πιστεύεις ότι ήδη είναι και ότι προβάλλονται σωστά από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Θα έλεγα σε σχέση με το πώς προβάλλονται οι θετικές επιστήμες, σε σχέση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, θεωρώ ότι δεν προβάλλονται. Δυστυχώς δεν είναι ένα θέμα που θα πουλήσει έτσι ώστε να το βγάλεις σε ένα δελτίο ειδήσεων, εκτός αν γίνει κάτι τόσο breakthrough που θα κυνηγάνε κάποιον από πίσω να του πάρουν μια κουβέντα για κάτι που άλλος είχε αφιερώσει χρόνια από τη ζωή του για να του πάρουν 10 δευτερόλεπτα μια δήλωση. Θεωρώ όμως ότι οι θετικές επιστήμες
στο πώς προβάλλονται, έχουν πάθει μεγάλη ζημιά από το Big Bang Theory. Από τη σειρά αυτή. Γιατί προβάλλουν τους επιστήμονες ως κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι κοινωνικά πάρα πολύ κλειστοί, που δεν έχουν παρέες, δεν έχουν φίλους, δεν έχουν ζωή εκτός από το χώρο του εργαστηρίου τους. Εγώ σε αυτό είμαι αντίθετος. Δεν θεωρώ ότι δεν υπάρχει ζωή. Φυσικά και υπάρχει ζωή, φυσικά και έχουμε φίλους και φυσικά και έχουμε παρέες. Απλά είναι μια κομική έτσι διαπραγμάτευση που κάνουν για να φυσικά να πουλήσουν και να κάνουν θεαματικότητες. Το θέμα όμως είναι ότι αυτό είχε επηρεάσει αρκετά παιδιά, τουλάχιστον οι φοιτητές μου, στο πώς ήταν τον πρώτο χρόνο τουλάχιστον μέσα στη σχολή. Τώρα θα σας πω σε ένα αστείο περιστατικό, το ότι είχα πάει να καθίσω σε ένα έδρανο και είχε έρθει ένας συμφοιτητής μου και μου είχε πει αυτή είναι η θέση μου, φύγε. That's my spot, το that's my spot του Sheldon Cooper. Οπότε θεωρώ ότι έχει κάνει σε κάποιο ζημιά, αλλά θεωρώ ότι μετά από ένα σημείο το βρίσκουν και επανέρχονται στα κανονικά τους, θα έλεγα. Υπήρχε αυτό το στυλ, ειδικά στις εποχές δικές μας, 13-14, υπήρχε ήταν πολύ επηρεασμένη. Τώρα νομίζω δεν είναι τόσο, δεν το έχω δει στα μικρό. Καλυτερεύει. Σίγουρα καλυτερεύει και σίγουρα παρατηρώ ότι και το ποσοστό των γυναικών αυξάνει πάρα πολύ στις θετικές επιστήμες, το οποίο στο φυσικό ήταν κάτι το οποίο τα παλιότερα χρόνια, από ό,τι μου έχουν πει παλιότερα, ήταν ένα συντριπτικό ποσοστό του 85-15-90-10. Στη δικιά μου τη φουρνιά ήμασταν 70-30. Τώρα πρέπει να έχει κατεβεί ακόμα πιο πολύ και πρέπει να κατεβεί κι άλλο. Τώρα πρέπει να είμαστε 50-50. Ή το πολύ 60-40. Αυτό είναι πολύ θετικό, γιατί άλλο ένα στερεότυπο το οποίο πρέπει να καταρριφθεί, δεν υπάρχουν ανδρικές και γυναικείες επιστήμες. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Ο καθένας πρέπει να κάνει αυτό που είναι ευχαριστεί. Δεν υπάρχει τίποτα γυναικείο και τίποτα ανδρικό σε αυτό. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι στο Πολυτεχνείο, νομίζω στους μηχανολόγους, τα κορίτσια ήταν σε ένα κρατήριο των 90, ήταν 5-6. Μιλάμε για τρομακτικά μικρό ποσοστό. Έχεις κάποιο αγαπημένο έτσι, υλικό? Μας ανέφερε στο γραφείο, μας ανέφερε στο πυρίτιο ή κάποιο άλλο μπορεί να είναι το αγαπημένο σου που έτσι μελετάς και ερευνάς? Εγώ στο διδακτορικό μου ασχολούμαι με ένα υλικό το οποίο ανήκει στη δεύτερη κατηγορία, όπως σας είπα, η οποία ονομάζεται Transition Metal Dichalcogenides. Αυτά τα υλικά έχουν ενδιαφέρον το πυρίτιο, δηλαδή δεν είναι μονοτομικά, είναι διατομικά. Και το συγκεκριμένο υλικό που μελετάω εγώ ονομάζεται Platinum Diselenite. Δηλαδή είναι μια πλατίνα και από πάνω έχει 2 σελήνια και πάλι αυτό σε μια διαμόρφωση φιλόμορφη περίπου σαν του γραφενείου. Αυτό είναι το υλικό που μελετάω. Τώρα, αν είναι το αγαπημένο μου, αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Γιατί όταν το μελετάς 2,5 χρόνια στο διδακτορικό σου, μετά από ένα σημείο σου και να σου αρέσει, σταματάει να είναι αγαπημένο με όλη τη διαδικασία του διδακτορικού. Αλλά το πολύ ενδιαφέρον σε στο συγκεκριμένο υλικό είναι ότι είναι ένα υλικό το οποίο είναι γενικά μη μαγνητικό, δεν υπάρχει καμία μαγνήτηση, αλλά άμα συμβούν κάποιες ατέλειες δομής, για παράδειγμα, άμα λείπουν άτομα πλατίνας, γίνονται point defects, αυτό αρχίζει και γίνεται μαγνητικό. Το οποίο είναι ένα ενδιαφέρον concept, το οποίο βασίστηκε, ήταν ουσιαστικά η αρχή και το έναυσμα του συγκεκριμένου θέματος. Να καταλάβουμε γιατί και πότε γίνεται αυτό μαγνητικό και ποια είναι η φυσική πίσω από αυτό. Γιατί συμβαίνει αυτό, ποιες δυνάμεις λειτουργούν πάνω. Είναι ένα αρκετά περίπλοκο θέμα, αλλά το έχουμε πάει μέχρι ένα καλό σημείο, θα έλεγα, στο να καταλάβουμε το γιατί. Και ποιο είναι το πιο απρόσμενο μέρος που μπορεί να σου έχει έρθει κάποια ιδέα για την έρευνά σου? Δεν πιστεύω τόσο πολύ στα απρόσμενα μέρη, πιστεύω πιο πολύ στους ανθρώπους. Έχω την τύχη να συνεργάζομαι με ανθρώπους τους οποίους θεωρώ φίλους μου. Οπότε δεν έχουμε την τυπική συνεργασία που μένει στα όρια του γραφείου, μπορεί να συνεχιστεί και εκτός. Μια πολύ χαρακτηριστική κατάσταση που είχαμε στο Δουβλίνο είναι με τον συνάδελφό μου, ο οποίος είναι επίσης Έλληνας, να μας αρέσει όταν φεύγει ο κόσμος από το εργαστήριο ή τις Παρασκευές να καθόμαστε μέχρι τις 8, 9, 10 και να δοκιμάζουμε πράγματα. Οπότε σε κάτι καφέδες στο κάμπους του Trinity στα Γρασίδια, εκεί είναι οι καλύτερες ιδέες που νομίζω είχαμε. Πολύ ωραία. Και πολύ ωραίο τοπίο εκεί πέρα. Εσύ, ας πούμε, τι κάνεις για να φορτιστείς από μια μέρα έτσι, που
πολλοί ώρες δουλειάς, πολλοί ώρες στο γραφείο, συνεχόμενα, στο εργαστήριο. Η αποφόρτιση αυτή στη δικιά μου περίπτωση λόγω χαρακτήρα δεν υπάρχει ποτέ, λίγο πολύ. Αυτό που θεωρώ εγώ χαλάρωση είναι για παράδειγμα τις Παρασκευές το βράδυ όταν θα ξυπνήσω για το Σάββατο να μην βάλω ξυπνητήρι. Να δω κάποια ταινία σε Παρασκευή βράδυ, αλλά μην βάλω ξυπνητήρι, να μην έχω κάποιο deadline να ξυπνήσω για να κάνω κάτι το Σάββατο. Αυτό είναι η αποφόρτιση που λειτουργεί σε μένα. Αλλά σαν διαδικασία νομίζω ότι δεν τελειώνει ποτέ, γιατί τουλάχιστον εγώ που ασχολούμαι και με το υπολογιστικό κομμάτι, μπορείς να το κάνεις από οπουδήποτε. Και τώρα είμαι ακόμα στο πανεπιστήμιο, μπορώ να πάω στο σπίτι μου μετά, να καθίσω να φάω το βραδινό μου, αλλά να τσεκάρω. Δουλεύουν οι υπολογισμοί μου, τρέχουν, μήπως έχω μια βελτίωση, μήπως πρέπει να φτιάξω κάτι, μήπως πρέπει να γράψω κάτι. Οπότε συνήθως δεν σταματάει ποτέ αυτό. Και πρέπει κάποιος που θέλει να κάνει δακτορικό, δυστυχώς ή ευτυχώς, να είναι προετοιμασμένος ότι αυτό μπορεί να συμβεί. Ναι. Και στα επόμενα 20 χρόνια, ποιες εξελίξεις πιστεύεις θα υπάρχουν στην επιστήμη των υλικών και σε ποιους τομείς θα μπορούσαν να εφαρμοστούν αυτές? Κοιτάξτε, αυτό που αφορά και νομίζω είναι το πιο σημαντικό στο οποίο όλοι επικεντρώνονται είναι η ενέργεια, είναι το ενεργειακό. Ωραία. Υπάρχουν υλικά τα οποία έχουν αποδειχτεί ότι είναι πάρα πολύ καλά για μπαταρίες. Άλλα υλικά τα οποία είναι πάρα πολύ καλά για supercapacitors. Εγώ μιλώντας για τα τούτα υλικά, που είναι το στοιχείο μου, θα έλεγα ότι επίσης ένα άλλο πολύ μεγάλο, έτσι, πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το πώς θα πάρουμε τα υλικά που φτιάχνουμε και θα τα εφαρμόσουμε στην κοινωνία. Θα τα βάλουμε δηλαδή κάποια στιγμή να είναι πραγματικά εμπορικά αξιοποιήσιμα και να πουλούνται και να φτάσουν πραγματικά στο σπίτι του καθενός μας. Σίγουρα οι τεχνικές που έχουν αναπτυχθεί, όπως για παράδειγμα το 3D printing, που μπορείς να πάρεις ένα μελάνι από το υλικά και να εκτυπώσεις το οτιδήποτε. Μπορεί να είναι ένα ηλεκτρονικό κύκλωμα, μπορεί να είναι ένας πυκνοτής, μπορεί να είναι μια μπαταρία. Αυτό σίγουρα είναι ένα αρκετά breakthrough κομμάτι, το οποίο πιστεύουμε ότι τα επόμενα χρόνια θα γίνεται όλο και πιο έντονο αυτό. Από εκεί και πέρα, τα υλικά, όπως σας είπα ήδη 3-4 μεγάλες κατηγορίες. Η κάθε κατηγορία μπορεί να έχει από κάτω 20, 30, 40 υλικά. Καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για μια ζούγκλα, όπως θα έλεγε και η τρέχουσα επιβλέπουσά μου στο δακτορικό μου, είναι μια ζούγκλα από υλικά. Οπότε μέχρι τώρα ήμασταν κυρίως στο πώς ασχολούμαστε με το ένα υλικό. Για παράδειγμα, γραφένιο μόνο του. Platinum selenide μόνο του. Σιγά σιγά έχει πάει το κομμάτι στο κομμάτι των ετεροδομών, γραφένιο με κάτι άλλο. Ή ας πούμε platinum selenide με molybdenum selenide, για παράδειγμα. Και ένα άλλο πολύ μεγάλο, έτσι, ωραίο αντικείμενο που είναι πάρα πολύ μέσα στη φυσική είναι τα Moire Physics. Τα Moire Physics, τα Moire Patterns, τα οποία βλέπεις το υλικό, εναποθέτεις ένα άλλο υλικό πάνω τους και το στρέφεις ως προς μια γωνία και έχει αποδειχτεί και πειραματικά και υπολογιστικά ότι αναλόγως στη γωνία που το στρέφεις μπορείς να αλλάξεις ριζικότατα τις ιδιότητές του. Να αυξήσεις τοπολογικές ιδιότητες, να επάγεις υπεραγωγημότητα. Γενικά τα υλικά υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρών για το μέλλον. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να γίνουν και σιγά σιγά θα γίνουν. Αλλά το πιο σημαντικό φυσικά θα είναι το ενεργειακό. Το να πάμε σε μια πιο βιώσιμη κατάσταση, με πιο καθαρά υλικά, μπαταρίες που θα κρατάνε χρόνια και δεν θα χαλάνε τόσο εύκολα ή θα αποφορτίζονται με καλύτερη σταθερότητα. Όλα αυτά είναι μέσα στο κομμάτι των υλικών που περιμένουμε στα επόμενα χρόνια να διευρυνθούν ακόμη περισσότερο. Ακούγονται όλα πολύ ενδιαφέροντα και πολύ υποσχόμενα. Χαίρομαι. Αυτή λοιπόν ήταν και η τελευταία μας ερώτηση. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ για τη συζήτηση που κάναμε. Αυτό ήταν λοιπόν και ένα ακόμα Path. Ευχαριστούμε πολύ που το παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Και επίσης να ευχαριστήσουμε πέρα από τον Ηλία που σας ευχαριστήσαμε πριν, ευχαριστήσουμε και την φίλη του πολύ για την δωρεάν παραχώρηση του χώρου. Και θα σας δούμε στο επόμενο. Bye!